Πρέπει να κάνω. Security check. Τι είναι αυτό. Δεν ξέρω τι κάνω εδώ. Ωραία, κάτσε. Εδώ είναι puzzle. Να το κάνω εγώ. Να το κάνω εγώ. Άντε, οκ, κάτσε. Έλα, Μίτσο, λύσει το puzzle. Δεν μπήκες. Τσίμπη. Όχι φλόρικες κινήσεις, έξυπνες κινήσεις. Πάμε. Οκ, ηρεμία τώρα. Ωε, κόρμα! Μαλάκα. Ζάμινα. Τζίμι, είσαι κοβλέ. Εδώ είμαι! Μες την πόρτα! Εδώ!